son, la la la. Canta la la la, canta la la la, canta. Έκανα 3 ευρώ. Βάλε μυαλό να καταλάβεις. Νομίζω. 4,29. Όχι. Σάβα προσπαθώ να Εμείς και υπολογίσω. εγώ και η Μαρίνα γίναμε φίλοι χωρίς τη Μαρία. Έλα, φύγε λίγο. Όντως. Ναι, ρε. Την έφαγε σαν Και όνομα. τι σου είπε τελικά. Κάτω μέσα. Η γογό το φέρνει. Το άφησε σπίτι. Όχι, η Τένια τους παράτησε, έφυγε. Ναι. Γιατί. Μαλώσανε. Αλήθεια. Γιατί δεν μου μιλάει αυτή. Βαρέθηκα. Έχει νεύρα. Έλα, Αντωνέλα. Ναι. Δεν ξέρω τι κακάο πάτε να πάρετε. Εκεί που είναι τα γλυκά δεν είναι. Γελάει. Πού? Χαμογελάει επειδή είσαστε καλά παιδιά, σωστά. Εγώ που είσαι? Έφυγες ή όχι? Έλα, γεια. Μπάκα κακάο έλεγε. Ναι. Ναι ρε Σόλ, μπορεί να το και τόσο. Δεν ξέρω ρε που θα έχετε πρίξει. Γιατί έχει ζαλίσει. Oh my god. Διαλέγω τα καλά Μαρία, μετά. χωρίς εσένα φίλοι. Τι το έχει κάνει μέσα σκατά. Κλείς το στόμα, Μαρή! Τι έκανε? Εδώ καθόσουν στη τάχα. Έλα κάτω από εδώ και Καλά. Θέλω να το ανεβάσω, αλλά... Σας ακούνε. Το πίνει. Α, Μπα, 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 μπα. Παίζει τώρα.